Σας έφερα λουλούσους πίσω εδώ. Μην κάνετε τίποτε άλλο. Α, Πάτρικ! Σταμάτα! Δεν γίνεται! Πάτρικ, πρέπει να επιστρέψουμε τα κουστούμια! Για το όνομα του Ποσειδώνα, Μπομπ, αν δεν γυρίσουμε τώρα σε όλη την πόλη παριστάνοντας ότι είμαστε ο Γοργόνος και το αγόρι Πεταλίδα, ποιος θα το κάνει? Κανείς. Ακριβώς. Και αφού κανείς δεν περιπολεί στην πόλη, ποιος θα σταματήσει αυτά τα παιδιά από το χαζολόγημα? Οι μαμάδες τους! Όχι, εμείς. Ας τα βάλουμε στη φυλακή. Πάτρικ! Έχουμε επισκέπτες. Ωραίος είσαι, άνθρωπε Ακτίνα. Ας εξαγγίσουμε, ρε. Ελάτε εδώ. Μην τους Πιο γρήγορα, πλάκα.